σαν φαρμακοποιός, ότι το φάρμακο είναι κοινωνικό αγαθό και πρέπει ο πολίτης να το βρίσκει στην καλύτερη τιμή, συμφωνώ, αλλά να το βρίσκει. Σωστό. Θέλω να ξέρω το εξής, ότι να πληρώνω την λιγότερη συμμετοχή και όχι να επιβαρύνουμε εγώ τη διαφορά τιμής από ένα πρωτότυπο σε ένα γενώσιμο. Μάλιστα. Θα πρέπει να ξέρετε, το φάρμακο δεν δρά μόνο με την δραστική ουσία, αλλά με την ψυχολογία. Mm-hmm. Δεν μπορώ να αλλάξω σε ένα παππού το φάρμακό του, επειδή του λέω να πάρει ένα φάρμακο των 2 ευρώ, ενώ έπαιρνε τον 20 και να πληρώσει 18 ευρώ. Mm-hmm. Δεν το αντέχει. Μάλιστα. Και πρέπει να ξέρετε ότι το φάρμακο δεν είναι ένα προϊόν του σούπερ μάρκετ. Είναι για να φτιάξει την υγεία του ο κόσμος. Λοιπόν, mm-hmm. θέλω φάρμακο φθηνό, αλλά να υπάρχει. Φάρμακο το οποίο να είναι σωστό και όχι να παράγεται οπουδήποτε και να έρχεται στην Ελλάδα και να δίνεται στην Ελλάδα δεν ξέρω από πού. Και τρίτον, να γίνονται έλεγχοι, ποιοτικοί έλεγχοι. Μάλιστα. Όλα αυτά δεν τα έχω. Γιατί να συμφωνήσω. Ωραία. Και μια τελευταία ερώτηση πριν πάμε στους κυρίους. Μια τελευταία ερώτηση. Αν λοιπόν υπάρχει ο και φόβος... η ελληνική βιομηχανία. Ωραία. Και αν λοιπόν υπάρχει ο φόβος ότι μπορεί να παρουσιαστεί τεχνητή έλλειψη στην αγορά, επειδή οι φαρμακοβιομηχανίες θα παίξουν παιχνίδι πάνω στην τιμή. Η ελληνική πολιτεία πώς αντιδρά πάνω στο θέμα αυτό, υποχωρώντας τη φαρμακοβιομηχανία και λέγοντας δεν πειράζει παιδιά, εγώ θα τα ανεβάσω τα φάρμακα για να μην τα αποσύρετε και υπάρξει τεχνητή έλλειψη, ή διαμορφώνοντας ένα θεσμικό πλαίσιο τέτοιο που να απαγορεύει στο φαρμακοβιομηχανείο να παίζει με παιχνίδι και με την τιμή και με την υγεία του κόσμου. Έχετε δίκιο. Θα απαντήσω το εξής. Η φαρμακοβιομηχανία δεν μπορεί να εισάγει. Καταρχήν να πω κάτι. Διότι με συγχωρείτε, κύριε Λουράντο, γιατί σας ακούω τόση ώρα. Με πολύ μεγάλη ευκολία και καλά κάνουμε και το λέμε, ότι χρειάζεται βεβαίως να ενισχυθούν οι βιομηχανίες, να υπάρχει δουλειά στον κόσμο, η εξαγωγική δραστηριότητα κτλ. Αλλά δεν είμαστε εμείς οι πολίτες, εννοώ, που αντιμετωπίζουμε το φάρμακο ως καταναλωτικό προϊόν και ως χρηματιστηριακό προϊόν, να μου επιτρέψετε να πω. Είναι οι εταιρείες που το χρησιμοποιούν έτσι, χρησιμοποιώντας το για να πιέσουν πολιτικά.